πρωτόγονη μορφή μουσικού οργάνου είναι τα κρουστά μαζί με τη φωνή, πολύ πριν να θεωρηθούν τα υπόλοιπα μουσικά όργανα. Οτιδήποτε παράγει ήχο, αν το χτυπήσουμε, είναι κρουστό. Η οικογένεια των κρουστών είναι τεράστια. Ξεχωρίζουν τα κλασικά κρουστά και μετά υπάρχουν τα παραδοσιακά κρουστά από όλες τις χώρες και υπάρχουν φυσικά και κάποια αυτοσχέδια κρουστά για να καταλήξουμε στη drums ή στα drums, αν θέλεις, που είναι ένα ολοκληρωμένο κρουστό όργανο που πρέπει να αντιμετωπίζεται και σαν μια μικρή ορχήστρα. Το πρώτο set drums που βγήκε ήταν ένα set που το λέγανε trap, γιατί στην αρχή τα τύμπανα τα είχαν σε ορχήστρες που περπατάγανε, marching bands. Όταν όμως φτιάξανε το πρώτο set, το φτιάξανε να είναι στατικό για να μπορεί να παίξει κανείς καθήμενος. Ένα set drums λοιπόν είναι μία μικρή ορχήστρα. Παράγει λεπτούς ήχους, ψηλούς, δηλαδή ψηλές συχνότητες, μεσαίες αλλά και μπάσες συχνότητες. Αποτελείται από διάφορα κομμάτια, τα κύμβαλα ή πιατίνια και τα τύμπανα αυτά καθεαυτά. Ρυθμό κρατάμε στην drums παίζοντας την μπότα ή bass drum, το ταμπούρο ή snare drum και το hi-hat ή foot cymbal δηλαδή. Μαζί με ένα ride, με ένα πιατίνι δηλαδή που κρατάμε το ρυθμό επάνω. Με όλα τα υπόλοιπα γεμίζουμε, πλουτίζουμε και μπορούμε να κάνουμε και solo. Αν κάποιος θέλει να ασχοληθεί με τα τύμπανα, με τη drums, θα πρέπει να ξέρει ότι είναι ένα πολύ δύσκολο όργανο, γιατί κάνεις ταυτόχρονα 5 διαφορετικά πράγματα. Άλλα πράγματα κάνει αυτό το χέρι, άλλα πράγματα κάνει τούτο το χέρι, άλλα κάνει αυτό το πόδι, άλλα κάνει εκείνο το πόδι και ταυτόχρονα έχεις στο νου σου στο ότι δίνεις ρυθμό σε όλους τους υπόλοιπους. Πατάνε πάνω σου. Τα drums μαζί με τον μπάσο είναι ένα κοκαλιά, είναι η βάση και γι' αυτό και γράφουμε πρώτα στο στούντιο βάσεις. Τύμπανα δηλαδή drums και κάποια ρυθμικά όργανα. Όταν ξεκινάει κάποιος να μελετάει, πρέπει να ξεκινήσει να μελετάει με ένα μετρονόμο και ενώ είναι αγκαρίας στην αρχή ο μετρονόμος, όταν εξοικειωθεί με αυτόν δεν τον ακούει καν γιατί γίνεται μετρονόμος. Θέλει πολύ επιμονή αυτό. Αυτό που έχει πολύ σημασία είναι το πώς καθόμαστε, πώς κρατάμε τις μπακέτες και πώς χτυπάμε για να μην χαλάσουμε τα χέρια μας, να μην χαλάσουμε τη μέση μας και να μην έχουμε προβλήματα στην πλάτη. Τα πάντα είναι ρυθμός. Η καρδιά μας έχει ρυθμό, η ίδια η καρδιά. Το κύμα, ο άνεμος, το κελάιδισμα των πουλιών, όλα έχουν ρυθμό. Έτσι λοιπόν, λέγοντας ότι είναι ένα ρυθμικό όργανο, είναι η βάση, εκεί πέρα υπάρχει και μια πολύ μεγάλη ευθύνη. Αυτό δεν σημαίνει ότι επειδή είναι ρυθμικό όργανο θα πάρουμε 2 ξύλα και θα βαράμε τα πετσιά. Δεν έχει καμία σχέση αυτό με μουσική. Πρέπει να ξέρουμε ότι κρατώντας ένα ρυθμό και παίζοντας ρυθμικά πρέπει ταυτόχρονα να παίζουμε και μελωδικά. Πρέπει να παίξουμε μουσικά. Δεν έχει νόημα να έχεις όλη την τεχνική του κόσμου και να είσαι σολίστας αλλά να μπορεί να παίξεις σε ένα σύνολο, να το υπηρετήσεις σωστά. Εκεί έγκυται ο μουσικός. Οπότε καλό είναι
κάποιος που παίζει drums να ξέρει να παίξει και κάποιο άλλο μουσικό όργανο και κάποιο μελωδικό όργανο. Ένα πάρα πολύ σημαντικό, τεράστιο κεφάλαιο είναι το θέμα του ήχου. Το να μάθουμε να κουρδίζουμε τα τύμπανα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ο προσωπικός ήχος του καθενός κάνει και τη διαφορά. Το κούρδισμα των τυμπάνων είναι μια ολόκληρη επιστήμη. Ο κάθε παίκτης λοιπόν έχει τον προσωπικό του ήχο. Δηλαδή μπορεί να κάτσουν δύο διαφορετικοί drummers σε ένα ίδιο σετ τύμπανα και να βγάλουν άλλο ήχο. Οπότε το θέμα ήχου είναι πάρα πολύ σπουδαίο. Στο κάτω-κάτω ο ήχος είναι το πιο βασικό πράγμα στη μουσική. Και να πω και το άλλο, ότι είμαστε ό,τι ακούμε. Αυτό που λέω στους μαθητές μου είναι να ακούτε το παιδί μέσα σας και να τα αφήνετε να πετάξει στον ουρανό σαν ένα ελεύθερο πουλί. Καλή μελέτη.